Λοιπόν, βρισκόμαστε σε ένα διήμερο, ένα επαγγελματικό σεμινάριο εδώ στην Ερέτρια, σε ένα ξενοδοχείο καταπληκτικό, είναι το Νεγροπόντε. Λοιπόν, έχω πάρει μια πολύ μικρή συνέντευξη από την ομάδα των 8, να μπορέσω να κλέψω τα πρώτα του συναισθήματα για αυτό το επαγγελματικό διήμερο που έχουμε εδώ πέρα. Επαγγελματικό διήμερο, γνώρισα πάρα πολλούς πετυχημένους ανθρώπους. Διήμερο, η γνώση στο μεγαλείο της. Διήμερο, ό,τι πιο φανταστικό έχω ζήσει στη ζωή μου. Μην το χάσετε άλλη φορά αυτό. Διήμερο, η αλλαγή της ζωής. Εγώ στο διήμερο έμαθα να ονειρεύομαι. Αυτά τα επαγγελματικά διήμερα κάποιος πρέπει να τα ζήσει. Διήμερο είναι να είσαι εκεί που είναι οι λίγοι.